Γεια χαρά σε όλους, καλώς ήρθατε σε άλλο ένα βίντεο του καναλιού. Σήμερα θα κάνουμε ένα unboxing και θα παρουσιάσουμε ένα προϊόν της Xiaomi. Εάν ειδικά έχετε ή σκούτερ ή ποδήλατο, αλλά είναι και παραπάνω από αυτό. Κάνει και για μηχανή και για αυτοκίνητο, οπότε πάμε να δούμε τι είναι αυτό που θα δούμε. Ωραία, λοιπόν, είναι η Xiaomi Portable Electric Air Compressor 1S. Είναι η τρόμπα, η ηλεκτρική τρόμπα της Xiaomi, η οποία έχει την ωραία συσκευασία όπως βλέπετε. Πάμε και εδώ στο πλάι να δούμε τι άλλο γράφει. Γράφει ότι είναι για ποδήλατο, για αυτοκίνητο, για μπάλες, για e-scooter, για μηχανάκια. Από πίσω είναι όλα κινέζικα όπως μπορείτε να δείτε, οπότε δεν νομίζω να βοηθήσει σε κάτι αυτό. Και για να δούμε εδώ τι λέει. Γράφει ότι είναι preset pressure, δηλαδή έχει ρυθμίσεις σωσμένες. Η μπαταρία της είναι επαναφορτιζόμενη, που είναι πάρα πολύ καλό αυτό, και πάει μέχρι 150 psi πίεση, που είναι υπεραρκετά για οποιαδήποτε εργασία θέλουμε να κάνουμε και οποιοδήποτε ελάστιχο θέλουμε να φουσκώσουμε. Οπότε πάμε να ανοίξουμε το κουτί. Ανοίγοντας λοιπόν το κουτί, είμαστε εδώ για να δούμε, γιατί είναι και λίγο σφιχτό, δεν θέλω να το σκίσω, όπως πάντα ξέρετε, προσέχω με τα κουτιά. Ανοίγοντας το κουτί, τι είναι εδώ, έχει πράγμα μέσα. Θα αφήσουμε το κουτάκι στην άκρη και το βάλουμε εδώ και πάμε να δούμε τι έχουμε μέσα. Είναι η τρόμπα μας, η οποία είναι πολύ στιβαρή. Είναι η θύρα φόρτισης, η οποία είναι USB-C, που σημαίνει ότι μπορούμε να φορτίσουμε με οποιονδήποτε φορτιστή κυκλοφορεί στο σπίτι μας. Η τρόμπα είναι αυτή πάρα πολύ στιβαρή, πολύ καλή κατασκευή. Εν συνεχεία έχει ένα τούβλο manual, κλασικά. Για δούμε, έχει ελληνικά. User manual, ρώσικα, κινέζικα. Όχι, δεν έχει ελληνικά. Τέλος πάντων, δεν νομίζω να είναι δύσκολη η λειτουργία της. Και πάμε να δούμε εδώ. Τσαντούλα για να μπαίνει μέσα και να αποθηκεύουμε την τρόμπα, ούτως ώστε να μην έχει θέμα. Κάνανε και την καλή και μας δώσανε, αν δεν κάνω λάθος, τι είναι αυτό, USB καλώδιο πρέπει να είναι. Για να δούμε. Αναγκαστικά αυτή η σακουλίτσα θα σκιστεί. Είναι αυτές, ξέρετε, οι πολύ λεπτές. Μας δίνει και καλώδιο USB σε USB-C, το οποίο ποτέ δεν πάει χαμένο. Πάντα τα χρειαζόμαστε αυτά. Και επίσης μας δίνει βαλβίδα για μπάλα και έναν adapter βαλβίδας που δεν ξέρω τι κάνει, θα πρέπει να δούμε το manual. Άρα αυτά είναι τα πράγματα της συσκευασίας με την τρόμπα εδώ. Δεν έχω διαβάσει καθόλου manual, δεν έχω διαβάσει τίποτα και δεν έχω ιδέα καν πώς θα το ανοίξω, οπότε μπορούμε να ρίξουμε μια γρήγορη ματιά στο manual για να δούμε πώς ανοίγει. Start and stop button, battery level indicator, charging, μάλιστα, turning on off, turning on, remove the high pressure air hose from its compartment, then the air compressor will automatically turn on. Πολύ ωραία. Δηλαδή, αφαιρώντας αυτό εδώ, κατευθείαν ανοίγει. Πάρα πολύ ωραίο. Έχει εδώ προρυθμισμένο 35 psi, το οποίο δεν ξέρω που μπορεί να μας χρησιμοποιήσει. Τώρα πρέπει να διαβάσω το manual περαιτέρω, αλλά και να φανταστώ ότι άμα βάλω πίσω, τέλος. Πολύ ωραία. Οπότε αυτή είναι η ηλεκτρική επαναφορτιζόμενη τρόμπα της Xiaomi Air Compressor 1S. Είναι η καινούργια τρόμπα. Έχει βγει και μια προηγούμενη που απλά τη λέει Air Compressor χωρίς το 1S και έχει παλιό USB. Δεν έχει το καινούργιο το USB-C. Και αυτή έχει και λίγο καλύτερη μπαταρία και φουσκώνει περισσότερα λάστιχα, δηλαδή έχει καλύτερη διάρκεια. Οπότε είναι μια καλή αγορά. Θα την τεστάρουμε φυσικά όπως κάνουμε πάντα. Θα δείξω τα αποτελέσματα σε μελλοντικά βίντεο του καναλιού. Αυτό ήταν, νομίζω, παιδιά, ένα ακόμα unboxing στο κανάλι. Σας ευχαριστώ πολύ που ήσασταν για άλλο ένα βίντεο εδώ κοντά. Like, subscribe, τα σχόλιά σας από κάτω και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια χαρά!